Hello! Όπως βλέπετε, έχει αλλάξει το background. Αν είσαι καινούριο subscriber, μάλλον δεν ξέρεις what's going on. Για τους παλιούς και δυνατούς subscribers, ξέρετε ότι είμαι πίσω στην Κύπρο! Yay! Είμαι πίσω στην Κύπρο! Yay! Cyprus! Για το σημερινό βίντεο, θέλω να νομίζετε ότι είμαι που τους ανθρώπους που κράζουν και κάνουν χώμα ένα συγκεκριμένο άτομο. Ούτε έχω πρόβλημα αν είσαι gay, because the person I'm gonna show in the video δεν ξέρω αν είναι gay, δείχνει λίγο gay, αλλά έχω πρόβλημα με τα σκατά που φκαίνουν από το στόμα του. Για σήμερα θα σας μιλήσω για το πώς μπορείτε να γίνετε διάσημοι διαδικτυακά και τι ωφέλη μπορεί να έχετε από αυτό στη ζωή σας την καθημερινή. Πάμε να δούμε πώς να γίνεις διάσημος. Η συνταγή αυτή είναι δοκιμασμένη πάνω μου και όπως ξέρετε για μένα παραμιλάει όλο το ελληνικό ίντερνετ, κάποτε παραμιλούσε και το διεθνές ίντερνετ. Υπάρχει ελληνικό ίντερνετ. Χωρίς παρεξήγηση έχεις 590 subscribers και ελάχιστες χιλιάδες views. Πίστεψε με, δεν μιλάει κανένας για σένα. Αλλά θα επιστρέψω και εκεί γιατί έχω φτιάξει Tumblr και σκοπεύω να γίνω διάσημος στο Tumblr. Μπορεί και να μην τα καταφέρω ποτέ, αλλά είναι ωραίο να βάζεις στόχους στη ζωή σου. Ήδη με νευριάζει. Σκοπεύω να γίνω διάσημος στο Tumblr. Αχα, τι ωραίους στόχους που βάζεις στη ζωή σου. Πάμε παρακάτω. Πρώτον, για να γίνεις διάσημος πρέπει να έχεις ωραία φάτσα. Μαλακία νούμερο 1. Πρέπει να έχεις ωραία φάτσα. Όχι ρε φίλε, δεν πρέπει να έχεις ωραία φάτσα. Βοηθάει να έχεις ωραία φάτσα, αλλά δεν πρέπει να έχεις ωραία φάτσα. Δηλαδή ο Jay-Z έχει ωραία φάτσα. Η Amy Winehouse έχει ωραία φάτσα. Ο Ροναλντίνιο έχει ωραία φάτσα. Όχι, έχουν ταλέντο. Και να δεις τι πουλάει αυτή την περίοδο. Αυτή την περίοδο λοιπόν πουλάει το swag και γι' αυτό όπως βλέπετε φοράω μπέι καπέλο χωρίς να ξέρω τι συμβολίζει, γιατί δεν με ενδιαφέρει ακριβώς αυτό. Με ενδιαφέρει απλά να το βλέπουν 14χρονα και 15χρονα παιδιά στο ίντερνετ και να με το ξάζουν χωρίς ακριβώς να έχουν λόγο για να το κάνουν αυτό. Τέλειο. Περίμενε. Τι λέει ρε μαλάκα! Στην περιοχή μου εμένα είναι της μόδας να φοράμε cowboy καπέλα που έχουν καμασούτρα στάσεις από πάνω. Δηλαδή εσύ ρε φίλε δεν θέλεις να είσαι διαφορετικός, γιατί και το να είσαι διαφορετικός πουλάει. Εσύ θέλεις να είσαι εντελώς sell-out με 0 προσωπικότητα. By the way, δεν νομίζω να σε δοξάζουν τα 15χρονα γιατί δεν έχεις ταλέντο. Επειδή φοράς καπέλο, swag, δεν σημαίνει ότι σε δοξάζουν. I'm trying to work out how the fuck your brain works. Κανόνας δεύτερος, όποτε βγαίνετε ή ακόμα και να μην βγαίνετε, πρέπει να δείχνετε ότι περνάτε τέλεια, ότι η ζωή σας είναι πολύ αξιοζήλευτη. Α, ναι. Δηλαδή να μην περνάς τέλεια για σένα, να περνάς τέλεια για να βλέπουν ότι περνάς τέλεια. Oh yeah, λογική! Ρε Αλέξη, φέρει μου άλλη μια σαμπάνια ρε μαλάκα. Με άφησε η γκόμενα και η μάνα μου πεθαίνει από AIDS. Αλλά δεν πειράζει, θα κάνω ότι περνάω καλά. Για σας ρε μαλάκες, για σας. Περίμενε, είπε ακόμα και να μην βγαίνετε. Δηλαδή όταν είμαι μόνος μου σπίτι να δείχνω ότι περνάω τέλεια. Βλάκα! Κανόνας νούμερο 3. Κάνε extreme πράγματα, χωρίς λόγο. Να μην ξέρεις γιατί το έκανες. Βάψε κόκκινα τα μαλλιά σου. Τέλειο, χωρίς λόγο. Αύριο κάνε τα μπλε και την επομένη κάνε τα μόβ. Με αυτό συμφωνώ. Είναι ωραία να κάνεις random πράγματα, αλλά για τον εαυτό σου. Όχι για να γίνεις διάσημος. Κανόνας νούμερο 4. Φτιάξε προφίλ σε ό,τι ιντερνετικό υπάρχει. Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, Vine, Tumblr, τα πάντα. Πρέπει να έχεις προφίλ παντού και να ασχολείσαι με όλα. Άμα δεν ασχολείσαι με κάτι από αυτά, συγγνώμη κουκλίτσα μου, δεν έχεις μέλλον. Έλα να το πούμε όλοι μαζί. 1, 2, 3. Τι λέει ρε μαλάκα! Τούτον που είπε μόλις τώρα πρέπει να το διδάξουμε στα σχολεία. Σπουδάζεις για να είσαι γιατρός, αλλά δεν έχεις Tumblr. Δεν έχεις μέλλον κουκλίτσα μου. Αλλά αυτός εννοεί για να γίνεις διάσημος. Δηλαδή πριν πολλά χρόνια που δεν υπήρχε καν το ίντερνετ, δεν υπήρχαν οι διάσημοι. Διάσημοι υπήρχαν. Επειδή είχαν ταλέντο. Όχι Twitter account. Ο επόμενος κανόνας είναι πάρα πολύ σημαντικός, πρέπει να το θυμάστε. Πρέπει
να μην απαντάς ποτέ στα σοβαρά. Πρέπει να μην παίρνεις τίποτα στα σοβαρά και πρέπει να περιφέρεσαι λες και είσαι το κέντρο του σύμπαντος. Ξέρεις τι θα γίνει αν πάρω αυτή τη συμβουλή? Γεια σου 2J, με λένε Μαρία και είμαι μάνα ενός παιδιού που έχει καρκίνο. Ο γιος μου κάθεται όλη η μέρα και βλέπει τα βίντεο σου και είσαι ο μόνος που τον κάνει να γελάει. Θα ήθελα να ξέρω, είναι καθόλου δυνατό να έρθεις μια μέρα από το σπίτι να τον δεις? Θα ήταν τα πάντα γι' αυτόν. Όχι! Ας πεθάνει! Είμαι το κέντρο του σύμπαντος! Γαμάω! Όταν σου λένε είσαι διάσημος, πρέπει να λες όχι μωρέ, σιγά, έχω 25.000 follower, δεν με ξέρει κανένας. Με εκνευρίζει. Πάμε παρακάτω. Επόμενος κανόνας, πρέπει να κάνεις φωτογραφίσεις. Αν δεν είσαι αρκετά ωραίος και δεν αρκετά πρωτότυπος και δεν έχεις φίλους φωτογράφους, μπορείς πάντα να πας και να δώσεις όλα σου τα λεφτά σε φωτογράφους και να σε βγάζουν φωτογραφίες. Τέλειο. Τέλειο. Δώσε όλα τα λεφτά σου σε φωτογράφο, παρόλο που μπορείς να βγάζεις μόνο σου φωτογραφία με κινητό ή μια μέτρια κάμερα. Δώσε όλα τα λεφτά σου σε φωτογράφο. Logic. Έχει και δεύτερη λύση. Αν πάλι δεν θέλεις να το κάνεις αυτό και θέλεις να κάνεις κάτι πιο προσιτό, μπορείς να αγοράσεις μια DSLR κατά προτίμηση 2.000 ευρώ και παραπάνω και να βγάζεις τον εαυτό σου φωτογραφίες. Να αγοράσεις μια κάμερα κατά προτίμηση 2.000 ευρώ δεν είναι πολλά λεφτά. Δηλαδή, αν αυτή είναι η δεύτερη λύση, πόσα λεφτά πρέπει να δώσω στο φωτογράφο? 5-6 χιλιάδες? Αχα, εσύ είσαι πλούσιος, φαίνεται από τη διασημότητα σου. Το επόμενο είναι πολύ σημαντικό. Ξέρεις ότι είσαι διάσημος όταν αρχίζουν να σου δίνουν τσάμπα πράγματα. Όπως αυτό το ειστήριο για το Rockwave αύριο που κάνει 1 cent. Εγώ δεν πληρώνω ποτέ ειστήρια για live και τέτοια, γιατί παντού είμαι καλεσμένος. Γιατί είμαι καλεσμένος? Γιατί όταν είσαι γνωστός θα πας εσύ. Που σημαίνει ότι θα έρθουν και άλλοι εξαιτίας σου. Θα πούνε, ας πάμε εκεί επειδή είναι ο Alex Lightning εκεί. Ρε βλάκα! Δεν σε ξέρει κανένας! Δηλαδή παίζει τον διάσημο. Χαίρεσαι επειδή πήρες ένα εισιτήριο που κάνει 1 cent. Θέλεις να πιστέψουμε ότι μπαίνεις παντού δωρεάν επειδή έχεις 590 subscribers? Ρε! Ισχύει ότι κάποιοι θέλουν να πάνε κάπου επειδή πάει ένας διάσημος, αλλά νιώθω ότι ο μόνος που θα σε ακολουθούσε εσένα είναι ο Ψινάκης. Τελευταίος κανόνας, πρέπει να ταΐσεις καλά με όλους. Πρέπει όσοι είναι οτιδήποτε διαδικτυακά ή και όχι διαδικτυακά μόνο. Πρέπει να τον διακόψω. Παρατηρήσετε ότι ανάβει συνέχεια το τσιγάρο χωρίς να το πίνει, για να δείξει ότι πίνει τσιγάρο και είναι ωραίος. Οποιοςδήποτε είναι κάτι, πρέπει να τον δοξάζεις και να του γλύφεις τον κόλο. Νιώθω ότι όταν λες εσύ πρέπει να του γλύφεις τον κόλο, το εννοείς κυριολεκτικά. Πρέπει να λες μόνο καλά πράγματα γι' αυτόν και να το παίζεις κολλητός του, κολλητή του ή οτιδήποτε. Μπορείς φυσικά πισόπλατα να κράζεις. Βασικά σχεδόν επιβάλλεται να κράζεις πισόπλατα. Μαλάκα, είσαι ο χειρότερος role model που έχω δει στο ίντερνετ. Δηλαδή, εσύ λαλείς ότι πρέπει να είσαι ψεύτικος, διπλοπρόσωπος και να κράζεις τους άλλους πισόπλατα. Ρε! Και γενικότερα πρέπει να λες ψέματα για τα πάντα. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή πρέπει να σας λέω ότι έχω 1 δισεκατομμύριο ευρώ και χαλάω κάθε μέρα άπειρα λεφτά χωρίς λόγο και γενικότερα είμαι πλούσιος. Όχι ρε βλάκα, το αντίθετο πρέπει να κάνεις. Γιατί αν δείχνεις ότι είσαι εκατομμυριούχος και ο άλλος που σε βλέπει μάλλον δεν κρατάει λεφτά, νιώθει ότι δεν μπορεί να είναι στο επίπεδο σου. He can't connect with you. Κατάλαβες? Και για ποιο λόγο να δείχνεις ότι είσαι πλούσιος αν δεν είσαι? Με το background το δικό σου και με το air condition πάνω που οι κελές σου φαίνεται ότι δεν κρατείς ούτε εσύ πολλά λεφτά anyway, so δεν κάνεις καν τούτα που λες ότι πρέπει να τα κάνεις, you dick. Η τελευταία συμβουλή, την οποία όντως προτείνω, γιατί είναι το μόνο που κάνω, θα πρέπει να προβάλλετε κάθε στιγμή της ζωής σας και πρέπει ανά πάσα στιγμή οποιοσδήποτε να ξέρει περίπου τι έχεις κάνει εκείνη τη μέρα. Πρέπει ανά πάσα στιγμή να ξέρει κάποιος τι έχεις κάνει με τη μέρα σου. Of course! Μόλις έχεσα. Twitter! Μ' αρέσει που λέει, όντως το προτείνω γιατί είναι το μόνο που κάνω. Κι όμως δεν είναι διάσημος. Ρε φιλέ, κλάνεις που το στόμα σου. Αυτές ήταν οι συμβουλές του Alex Lightning για το πώς να γίνετε διάσημοι. Πιστεύω ότι είμαι ήδη πάρα πολύ διάσημος και μπορώ να μοιράζω τέτοιου είδους συμβουλές. Αυτό ήταν το top. Πιστεύω ότι είμαι ήδη διάσημος. Πού? Στο MySpace. Έψαξα λίγο το θέμα στο κανάλι του και ήβρα μια φάση που το Star TV, αλλά περιπέζουν τον.
κανονικά. Όταν λες τοπική διασημότητα, σε πόσα οικοδομικά τετράγωνα το τοποθετείς? Συγγνώμη, άμα με βλέπεις έτσι κάθε μέρα στον δρόμο, δεν θα με μάθεις σε κάποια φάση? Μπορείτε να κάνετε τουλάχιστον subscribe και like και comment σε φίλους μου, όπως Night Power GR, ο Titkov, που είναι πολύ καλός μου φίλος. Μπράβο, τουλάχιστον είναι καλό παιδί και προσπαθεί να βοηθήσει τους φίλους του, λέγοντας να κάνετε like και subscribe στα κανάλια τους. Το φίλο μου η Τσελονίδας Κατουρλίτσο στο Twitter, μπορείτε να κάνετε follow και την Αψύμφια Stacy. Συνεχίζει, μπράβο, κερδίζεις λίγο respect από μένα ρε φίλε. Και μπορώ να ρίχνω ονόματα για πάντα γενικότερα, για να δείξω ότι είμαι κοινωνικά δικτυωμένος. Γιατί έτσι κάνουμε εμείς οι διάσημοι. Τόσα ονόματα απλά για να δείξει ότι είναι κοινωνικά δικτυωμένος. Ρε διπλοπρόσωπε. Είναι όλα λόγω εκμετάλλευσης φυσικά, έτσι. Εκμεταλλεύουμε όλους τους φίλους μου. Ελπίζω να το κάνετε κι εσείς, γιατί αν το κάνετε είστε βλάκες. Γεια σας. Ελπίζω να εκμεταλλεύεστε τους φίλους σας, γιατί αν δεν το κάνετε είστε βλάκες. Wow. Ειλικρινά, ό,τι φκένει από το στόμα σου πρέπει να μπαίνει απευθείας πίσω μες στον κόλο σου. Δίνεις τις πιο απέσιες συμβουλές που έχω δει ποτέ. Ποτέ. Αυτό ήταν το τέλος του βίντεο. Αν μπορείτε κάντε like και subscribe. Κάντε με follow στο Twitter, στο Instagram. Tumblr δεν έχω, γιατί πιστεύω είμαι αρκετά διάσημος. Τι λέτε τώρα? Αν μπορείτε ακούστε λίγο την Beyoncé, τη Shakira, την Anna Vissi. Είναι φίλες μου αυτές, τις ξέρω γιατί είμαι αρκετά κοινωνικά δικτυωμένος. By the way, δεν έχω ωραία φάτσα. Τέλεια. Δεν καταλαβαίνετε, είμαι τόσο διάσημος, ας πούμε, που μου δώσανε αυτό το αυγό δωρεάν. Και είμαι τόσο διάσημος που μπορώ να σπάσω το αυγό πάνω μου και ας πούμε ο κόσμος να πιστεύει ότι ακόμα γαμάω. Τόσο διάσημος είμαι. Just gets better. Just gets better.